μέγενη. And I would ask them, well, what's it like to be the son of your father? Και έλεγα, τι σημαίνει να είσαι ο γιος του πατέρα σου? Because to me, he was just dad. Γιατί για μένα αυτός ήταν μόνο ο παπάς. You know, to me, he was dad. He was a preacher. Ήταν ο παπάς, είναι κήρυκας. He was a man of God. Ήταν ο άνθρωπος του Θεού. But too many times, Αλλά πολλές φορές we don't realize that God misuses normal people. δεν συνειδητοποιούμε ότι ο Θεός χρησιμοποιεί φυσιολογικούς ανθρώπους. The only thing special about you or him or me or anyone else Το μόνο ιδιαίτερο πράγμα σχετικά με εκείνον, εμένα, εσένα ή οποιονδήποτε άλλο, because we're all human beings. γιατί όλοι είμαστε άνθρωποι, The only difference is the call of God upon our lives. το μόνο πράγμα που κάνει τη διαφορά είναι το κάλεσμα που έχει ο καθένας στη ζωή του. He always said, just be yourself Αυτός πάντοτε έλεγε να είσαι ο αυτός σου and do what God asked you to do. και κάνε αυτό που ο Θεός σου είχε ζητήσει να κάνεις. You know, I was born September the 3rd, 1939. Το 1939, 3 Σεπτεμβρίου γεννήθηκα. 1 year after my parents were married. Μετά από ένα χρόνο γάμου των γονιών μου. And 19 months later, my sister was born. Και 19 μήνες μετά γεννήθηκε η αδερφή μου. And in those days, Dad preached in little bitty churches. Και τότε ο πατέρας μου κήρυκε σε πολλές μικρές εκκλησίες. Some of them not any bigger in this room. Και μερικές από αυτές δεν ήταν καν μεγαλύτερες από όσοι είμαστε σε αυτό το δωμάτιο. And so there were no nurseries. Έτσι δεν υπήρχαν για παιδιά, δεν είχαν φροντίδα. So at 19 months of age, I went to the platform. Και 19 μηνών πήγα μπροστά. And I've been on the platform ever since. Και από τότε ήμουνα μπροστά στην εξέδρα. People say to me, well, doesn't being in front of a crowd bother you? Τώρα το να είσαι μπροστά σε ένα πλήθος δεν σε ενοχλεί? I said, no, I've been there all my life. Έλεγα όχι, ήμουνα εκεί πάντοτε, μια ζωή. My early remembrances Από τότε το θυμάμαι, από τις αναμνήσεις που έχω. Is sitting on the platform. Καθόμουν στην εξέδρα μπροστά. And he and up here preaching. Στον άμφωνα και δική μου να κηρύττω. I still say he had eyes in the back of his head. Και πάντοτε λέω ότι αυτός είχε και μάτια στο πίσω μέρος του κεφαλιού του. Because if I got to moving or twisting around or something. Γιατί αν κουνιόμουν, αν έκανα κάτι εκεί πίσω. He never even quit preaching. Αυτός δεν παρατούσε καν το κήρυγμα. He would just continue preaching and do this. Αυτός απλά θα συνέχισε να κηρύττει και να κάνει έτσι. I entered the ministry when I was 18 years old. Όταν ήμουν 18 χρονών μπήκα στη διακονία. Of course, I had spoken to youth groups and stuff all when I was growing up. Γιατί μιλούσα σε νεολαίες και σε διάφορα που καθώς μεγαλώνω. But I go back to when I was 18 for my first really message to adults. Αλλά όμως θα πάω όταν ήμουν 18 χρονών όταν πρωτομίλησα σε μεγάλους. I've been preaching ever since. Και από τότε συνέχισα και κήρυγα. 54 years, I think it is. Νομίζω ότι είναι 54 χρόνια. You know, in 1950, Το 1950, in a tent meeting in Rockwall, Texas, στο Τέξας, σε μια συνάντηση, Dad received a commission from God. Ο πατέρας μου έλαβε μια εντολή από τον Θεό. Go teach my people faith. Πήγαινε και δίδαξε τους ανθρώπους μου πίστη. Because Hebrews 11:6 says, but without faith it's impossible to please Him. Γιατί στους Εβραίους 11:6 λέει ότι χωρίς πίστη είναι αδύνατο να ευαριστήσει κανένας τον Θεό. That's just the first part of the scripture. That's all I'm going to read. Το πρώτο μέρος του εδάφιου θα αρχίσω να διαβάσω. And so he would say as he traveled all over the country. Έτσι αυτός ταξίδευε σε όλη τη χώρα. How am I going to get this message out? Πώς τώρα αυτό το μήνυμα που μου έδωσες θα το μεταφέρω προς τα έξω? The Lord told him, I've taught you faith through experience. Ο Θεός του είπε ότι σου έχω διδάξει πίστη μέσα από εμπειρία. And through the reading of the Word. Και καθώς διάβαζες τον λόγο μου.
And so, as I grew up, went to Bible school, Καθώς μεγάλωνα πήγα στο βιβλικό. and then my senior year I had to go in the United States Army. Και μετά όταν έπρεπε να πάω στο στρατό, And came back, γύρισα πίσω. spent 3 years in the United States Army, Πέρασα 3 χρόνια στο στρατό, 62 to 65. από το 62 το 65. I came home in August, and Lynette and I got married in December Γύρισα πίσω τον Αύγουστο και το Δεκέμβριο εγώ και η Λινέτ παντρευτήκαμε of 1965. το 1965. We are on our 47th year of marriage. Κλείνουμε 47 χρόνια γάμου. We have 2 children, Έχουμε 2 παιδιά, Craig Hagen τον Craig Hagen and Denise Hagen Burns. και Denise Hagen Burns. Hallelujah. And they both work with us in the ministry. Και οι 2 εργάζονται μαζί μας στη διακονία. And we have 5 grandsons. Και έχουμε 5 εγγόνια. Craig has 3 boys, Ο Craig έχει 3 αγόρια. Cameron, Blake, and Skylar, Cameron, Blake και Skylar. 18, 14, and 18, 14. 11. He'll be 12 in Και July. 11. Next month he'll be Το 12. επόμενο μήνα κλείνει τα 12. And Denise has Trevor, who's 11, Και η Denise έχει τον Trevor που είναι 11 and Wesley, who's 7. και ο Wesley ο οποίος είναι 7. And then Craig married Mia. She's got 3 boys and a girl, but the boys are all out of the house. Ο Craig και η Mia έχουν 3 αγόρια, αλλά και τα αγόρια έχουν φύγει από το σπίτι, έχουν μεγαλώσει. So with him marrying Mia, we inherited a granddaughter, and she's 11, or same age as Blake. Και μετά έχουμε ένα δυσεγγόνι που είναι 11 χρονών. That's our family. Αυτή είναι η οικογένειά μας. We enjoy life, Απολαύσαμε τη ζωή μας, but we live to minister. αλλά ζούμε για τη διακονία. When Dad said we're going to start Rhema, Όταν ο πατέρας μου είπε ότι θα ξεκινήσουμε ρήμα, actually he said we're going to start a Bible school βασικά είπε ότι θα ξεκινήσουμε βιβλικό, in 1973 το 1973, when he was preaching. όταν κήρυτε, Then Lynette and I had came to work for the ministry, η Μισλινέτ και εγώ είχαμε μόλις έρθει και δουλεύαμε στη διακονία, not knowing the reason why we really came to work for Kenneth Hagin Ministries. μη γνωρίζοντας το ακριβώς λόγο για ποιο λόγο είχαμε έρθει να δουλεύουμε για τη διακονία των Kenneth Hagin. Because I was associate pastor with her father, Γιατί εγώ δούλευα ως επιμένας μαζί με τον πατέρα της, and I was in line to take the church when he decided to retire. και όταν αυτός θα έπαιρνε σύνταξη, θα σταματούσε να ήταν ο επιμένας, εγώ θα έπαιρνα την εκκλησία, θα ήμουν εγώ επιμένας. But the Lord had other ideas. Αλλά ο Θεός όμως είχε άλλες ιδέες. So we went to work at Kenneth Hagin Ministries. Έτσι πήγαμε να δουλεύουμε στην διακονία των Kenneth Hagin. No preaching responsibilities. Δεν είχαμε ευθυνότητες για το κήρυγμα να Simply being κηρύξουμε. a crusade director, Απλά ήμουνα διευθυντής όσο αφορά τις μεγάλες συναντήσεις που θα κάναμε. taking care of all the business part. Φρόντιζα την πρακτική δουλειά της διακονίας. Setting up crusades all over the United States, Έστεινα τις μεγάλες συναντήσεις. traveling all over the United States. Ταξίδαμε σε όλη την Αμερική. But when he said we're going to start the Bible school, Αλλά όταν αυτός είπε ότι θα ξεκινήσουμε το βιβλικό, we both looked at one another και οι 2 κοιτάξαμε ο ένας τον άλλον and knew that was the reason that we were at Kenneth Hagin και Ministries. ξέραμε και οι 2 ότι αυτός ήταν ο λόγος που βρισκόμασταν και οι 2 στη διακονία του Kenneth Hagin. Dad came to me, and well, we had to prove to him that he said it first. Αλλά πρέπει πρώτα να το αποδείξουμε. Αυτός το είπε πρώτος, But he didn't believe he said it. γιατί αυτός δεν το πίστευε καν ότι το είχε πει ο ίδιος. We had tapes back then, cassette tapes, and we had to play it and prove it. Έπρεπε να του αποδείξουμε ότι το είχε πει ο ίδιος, γιατί δεν το πίστευε ούτε αυτός. Αλλά τότε είχαμε τις κασέτες και μπορούσαμε να το αποδείξουμε. So he came to me and he said, "You do it." Και έτσι ήρθε και μου είπε και λέει ότι εσύ να το κάνεις αυτό. I didn't go to Bible school, you did. Εγώ δεν είχα πάει βιβλικό, εσύ έχεις πάει. I said, "Well, what do you want taught and what do you want in the school?" Και τον ρώτησε, λέω, τι θέλεις στο σχολείο.
He said, I don't know. Λέει, That's your job. λέει, δεν ξέρω, αυτή είναι η δική σου δουλειά. So I sat down at a desk Έτσι κάθισα στο γραφείο with a legal size notepad, yellow notepad, και είχα πάρει έτσι για να σημειώσω ένα χαρτί, κίτρινο, my Bible, τη γραφή μου my Bible school handbook, και είχα πάρει και το notebook, το δικό μου το βιβλικό, and τις σημειώσεις I put together the first year of Rhema, και έκτισα το πρώτο χρόνο του Ρήμα. all of the curriculum. Όλο το curriculum. Through the years, Μέσα από τα χρόνια, Lynette has worked with me, η Λynette εργαζόταν μαζί μου. and now let me have the statistics. I got them, I don't have them. Oh, my pages? Okay. Here, you find it for me. These things are great when they work. Αυτά είναι φανταστικά εργαλεία όταν δουλεύουν. We started with one school, Ξεκινήσαμε με ένα σχολείο September 1974, το 1974 το Σεπτέμβριο and we graduated 58 students in May of 1975. και το 1975 είχαμε 58 μαθητές που αποφοίτησαν το 1975. At this present time, Τότε, we τώρα, αυτή τη στιγμή, we have 118 campuses έχουμε 118 παραρτήματα Ρήμα in 39 nations, σε 39 χώρες and the number of these statistics are of April 2012. και αυτές είναι στατιστικές από το 2012 τον Απρίλιο. We have 11,960 students studying in Rhema Bible Training. Έχουμε 11.960 μαθητές οι οποίοι έχουν εγγραφεί σε όλο τον κόσμο τώρα. At this point, we have 59,714 students that's completed first year. Έχουμε 59.714 μαθητές που έχουν τελειώσει το πρώτο χρόνο. We have 42,429 that graduated from second year. Έχουμε 42.429 που έχουν αποφοιτήσει από τον δεύτερο χρόνο. 5,343 completed the third year Και program. 5.343 άτομα που έχουν τελειώσει και τον τρίτο χρόνο. And I have laying on my desk at home 2 or 3 more campuses that they want to open. Και έχω πάνω στο γραφείο στην Αμερική 3 παρακίνηματα που περιμένουν ακόμη για να ανοίξουν. Αλληλούια. Αμήν. Δόξα. We opened the first school in, like I said, in 74-75 school year. Ανοίξαμε το πρώτο σχολείο το 74 με 75 όπως είπα και πριν. In 1980, I preached a message called How to Make the Dream God Give You Come True. Και το 1980 κήρυξα ένα μήνυμα που λέει το πώς να κάνεις αυτό το όνειρο που σου έδωσε ο Θεός να το φέρεις σε πραγματικότητα. And in that message, I said we'd have rhemas all over the world. Και σε αυτό το μήνυμα είχα πει ότι θα έχουμε ρήματα σε όλο τον κόσμο. That was 1980. Αυτό ήταν το 1980. It wasn't until the very end of 1999 Δεν ήταν ως το τέλος του 1999. that we began the journey that we're on now. Όπου αρχίζαμε το ταξίδι που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. And from 2000 Και από το 2000 to 2012, έως το 2012 we have gone from one campus έχουμε πάει από το ένα κάμπους, από το ένα παράρτημα, to 118 campuses. σε 118 κάμπους. I just thought I would tell you a little bit about Rhema. Έτσι είπα να μοιραστώ μερικά πράγματα για το ρήμα. As you know, as I told you, I grew up in the church. Όπως σας είπα, μεγάλωσα μέσα στην εκκλησία. I don't know anything else but ministry. Δεν ξέρω τίποτα άλλο, δεν γνωρίζω τίποτα άλλο παρά τη διακονία. But ministry
is spelled W-O-R-K, work. Αλλά όμως Αμήν. η διακονία προφέρεται δουλειά. Sometimes some people think ministry is all praying and studying and preaching. Μερικοί άνθρωποι νομίζουν ότι η διακονία είναι μόνο το να προσεύχεσαι, να διαβάζεις και να κηρύττεις. That's the smallest part of ministry. Αυτό είναι το πιο μικρό κομμάτι της διακονίας. The biggest part of ministry Το μεγαλύτερο κομμάτι της διακονίας is dealing with the people, έχει να κάνει με ανθρώπους, να τους αντιμετωπίζεις, dealing with buildings, έχει να κάνει με τα κτίρια keeping them up, και το πώς να τα διατηρήσεις αυτά. all the administrative work. Όλη το οργανωτικό κομμάτι της διακονίας. I don't know about in your country, but in our country we have all kinds of paperwork that we have to fill out. Δεν ξέρω για τη δική σας χώρα, αλλά στη δική μου χώρα έχουμε να συμπληρώσουμε πολλά χαρτιά. Is that the same over here? Είναι το ίδιο και εδώ. No. Oh, we have a lot of rules and regulations that we must abide by. Στην Αμερική έχουμε πάρα πολλούς ισχυρούς κανόνες και νόμους τους οποίους πρέπει να τηρήσουμε. But ministry Αλλά η διακονία is very rewarding. σου ανταμείβει πολλά. I've been involved in, as I went to school, I was involved in athletics. Ήμουνα στο αθλητισμό όταν πήγαινα σχολείο. And in high school I played basketball and American football. Όταν πήγαινα Λύκειο έπαιζα μπάσκετμπολ και βόλεμπολ. Volleyball. American football. Αμερικάνικο φούτμπολ. Not joke. Not that kind. Όχι αυτό. Football that you put the ball in and run with. American football. Το αμερικάνο φούτμπολ που πιάνεις την μπάλα με το κερόθι, αυτή που την κλωτσάς. And my best sport Και το καλύτερο άθλημα was running track. είναι το να παγιδεύεις τον άλλον. Όχι, τρέχοντας. Running track. Οκ, το να τρέχεις γρήγορο. I ran. She doesn't know any sports. Εγώ το μόνο σπορ που ξέρω είναι shopping. The Olympics started in Greece. Ξεκίνησαν... She's not Greek. That's your problem, not mine. Οι Ολυμπιακοί αγώνες ξεκινήσαν στην Ελλάδα, αλλά κάτω έχω από Αλβανία, οπότε από Ολυμπιακούς αγώνες. How many of you know about running track? Πόσοι από εσάς ξέρετε τον αγώνα που τρέχουν? Okay. I ran the 100, 200, Έτρεξα 100 μέτρα, 200 μέτρα and anchored the relay. και πήρε βραβείο. Anchor on the relay. Και πήρε βραβείο. Anybody that knows track, they know what that is. Όσοι ξέρουν από αυτό το άθλημα, ξέρουν για ποιο πράγμα μιλάω. And you know, and all of that was rewarding. Όλο αυτό έφερε όμως μεγάλη ανταμοιβή στη ζωή μου. It's very rewarding to win the race. Σου φέρνει μεγάλη ανταμοιβή όταν κερδίζεις έναν αγώνα. It's very rewarding to catch the winning pass at football. Όταν παίρνεις αυτή τη νίκη καθώς παίζεις φούτμπολ. It's fun to shoot the winning basket in basketball. Είναι φανταστικό όταν βάζεις πόντους καθώς παίζεις μπάσκετ. It's fun to hit the ball and score the run that wins the game. Έχει βλάκα όταν χτυπάς την μπάλα και κερδίζεις τον αγώνα. But there's nothing Αλλά δεν υπάρχει τίποτα that is more rewarding το οποίο σου φέρνει μεγαλύτερη ανταμοιβή than to speak a message από το να μιλάς ένα μήνυμα. and see someone accept Jesus Christ. Και να Αμήν. βλέπεις να δέχεται τον Χριστό. Αμήν, αμήν. You that understand sports Εσείς που καταλαβαίνετε από αθλήματα, understand that before you win, καταλαβαίνετε ότι πριν νικήσεις, there's a lot of work that goes into it. υπάρχει πολλή δουλειά που πρέπει να επενδύσεις σε αυτό. A lot of personal sacrifice. Θέλει πολλές προσωπικές θυσίες. It is the same in the ministry. Είναι το ίδιο και στη διακονία. You must be willing to give of yourself Θα πρέπει να είσαι πρόθυμος να θυσιάζεις τον εαυτό σου, so that others may be blessed. έτσι ώστε οι υπόλοιποι να ευλογούνται. One of the most important things that you can learn in the ministry Ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που μπορείς να μάθεις στη διακονία
is self-discipline. Είναι η αυτοπειθαρχία. To discipline yourself. Όταν πειθαρχείς τον εαυτό σου, To do whatever is necessary να κάνεις ό,τι και αν χρειάζεται to keep the ministry going. για να κρατήσεις τη διακονία σε σωστή πορεία. Those that have sat in my class in Raymond, Αυτοί που κάθονται στο δικό μου μάθημα στο Ρήμα, Spiros has heard me say this. και ο Πημένος ποιος με έχει ακούσει να το λέω, You do whatever you have to do να κάνεις ό,τι και αν χρειάζεται to make sure that the ministry goes. για να φροντίζεις να συνεχίζει η διακονία. And that's always been what I have tried to accomplish. Και αυτό είναι το μόνο που έχω προσπαθήσει πάντοτε να καταφέρω. Another thing you will find out in the ministry Ένα άλλο πράγμα που θα συναντήσει στη διακονία is that you need each other. είναι ότι χρειάζεστε ο ένας τον άλλο. Pastors need other pastors. Ministers need other ministers. Οι ποιμένες χρειάζονται άλλους ποιμένες, οι διάκονοι, οι εργάτες χρειάζονται άλλους εργάτες. We are not to be independent. Εμείς δεν είναι να είμαστε ανεξάρτητοι. Of course, we have our independent ministry. Σίγουρα ο καθένας μας έχει ανεξάρτητες διακονίες, But when we learn how to work together, αλλά όταν μαθαίνουμε το πώς να δουλεύουμε μαζί, we accomplish a whole lot more for God. καταφέρνουμε και πληρώνουμε πολλά περισσότερα πράγματα για τον Θεό. Like a track team. Όπως μια ομάδα στο τρέξιμο. You got guys that high jump. Είναι αυτοί που πηδάνε πάνω στα εμπόδια. You got some that pole vault. Είναι οι άλλοι που τρέχουν περισσότερο. Some that throw the shot. Κάποιοι οποίοι χτυπάνε. Some that run the races. Κάποιοι που τρέχουν τους αγώνες. And each one of them is an independent event. Και ο καθένας από αυτούς είναι ανεξάρτητος σε αυτό που κάνει. But collectively, Αλλά όμως μιλώντας ομαδικά, they win the meet. είναι αυτοί που κερδίζουν. That's the way it should be with ministers. Έτσι θα πρέπει να είναι και με τους εργάτες. Each one has their church Ο καθένας τους έχει τη δική του εκκλησία and their ministry και τη δική του διακονία, that is independent, η οποία είναι ανεξάρτητο, but as they work together, όμως καθώς εργάζονται ομαδικά, they can win the world for God. μπορούν να κερδίζουν τον κόσμο για τον Θεό. It's important that you learn that you need each other. Είναι πολύ σημαντικό να μάθετε ότι χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλο. It's important that you learn how to communicate back and forth with one another. Είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε το πώς να επικοινωνούμε ο ένας με τον άλλο. I encourage pastors and ministers all the time Ενθαρρύνω ποιμένες και εργάτες συνέχεια to talk together, να μιλήσουν μαζί. because what you're going through at the moment, Γιατί αυτό που εσύ περνάς στη συγκεκριμένη στιγμή, that pastor may have already gone through a similar situation, αυτός ο ποιμένας εκεί μπορεί να έχει περάσει μια παρόμοια κατάσταση. and they can give you good information Και μπορούν να σου παρέχουν καλές πληροφορίες, that can help you. οι οποίες μπορούν να σε βοηθήσουν. You know, there's two ways to learn: Ξέρετε, υπάρχουν δύο τρόποι με τους οποίους μπορείς να μάθεις κάτι. by listening to what somebody else has to say, Καθώς ακούς αυτό που κάποιος έχει να πει, or learning it for yourself the hard way. ή να το μάθεις με τον σκληρό τρόπο από μόνος σου. One time when I was a little boy, Μια φορά όταν ήμουν μικρός, I was standing on a couch καθόμουν εκεί σε έναν καναπέ, and I was tracing my finger round and round where you screw the light bulb in. είναι και είχα βάλει το δάχτυλο εκεί στη πρίζα. And my father said, "Son, quit that. That will bite you, Δεν will bite you? Οκ. Θα σε χτυπήσει. shock you." Θα πονέσεις. And I didn't pay any attention. Δεν του δώσα σημασία Pretty soon my finger slipped inside και πολύ γρήγορα μπήκε το δάχτυλο μέσα and the electricity shocked me. και με χτύπησε μετά το ρεύμα. You see, I could have learned by listening to what he said. Βλέπετε, θα μπορούσα να είχα μάθει μόνο από αυτό που μου But είπε. no, I had to learn the hard way. Όχι, έπρεπε να το μάθω με τον σκληρό τρόπο. I had to experience being shocked. Έπρεπε να εμπειριστώ από μόνος μου το να με χτυπήσει το ρεύμα. We can learn from one another. Μπορούμε να μάθουμε ένας από τον άλλο. I've been in the ministry 54 years. Ήμουν στη διακονία 54 χρόνια. You can learn from me. Μπορείτε να μάθετε από μένα. But my staff Αλλά το προσωπικό μου in Tulsa, στη Τούλσα,
They're all young, a lot younger than me. Είναι πολύ νεότεροι από μένα. My son is 43. Ο γιος μου είναι 43. I can learn from them Εγώ μπορώ να μάθω από αυτούς, because they're more in touch with this generation γιατί αυτοί είναι πολύ πιο κοντά και σε επαφή με αυτή τη γενιά than I am at my age. από ότι είμαι εγώ στην ηλικία μου μαζί τους. But they can learn from me Αλλά αυτοί μπορούν να μάθουν από μένα, because I have the experience. γιατί εγώ έχω την εμπειρία. When you take the two and put them together, Όταν παίρνεις αυτά τα δύο και τα βάζεις μαζί, you really have something you can work with. πραγματικά έχεις κάτι με το οποίο μετά μπορείς να δουλέψεις. The enthusiasm of the youth Ο ενθουσιασμός των νέων and their understanding of today's generation και η κατανόηση που έχουν αυτοί για τη σημερινή γενιά, put together with my years of experience όταν τα βάζεις όλα αυτά μαζί με τα δικά μου χρόνια εμπειρίας, can make a really explosive force for God. μπορούν να κάνουν μια δύναμη η οποία καταφέρνει πολλά για τον Θεό. Most of you have heard what they said about I cannot be defeated and I will not quit. Αυτό το βιβλίο που λέει δεν μπορώ να νικηθώ και δεν θα παρατηθώ. But I also have another saying. Όμως έχω και ένα άλλο ρητό που λέω. The natural Είναι το φυσικό and the supernatural και το υπερφυσικό. coming together Το οποίο όταν ενώνονται μαζί make the explosive force for God. κάνουν μια δύναμη που εκραγεί για τον Θεό. It's not all supernatural, Δεν είναι τα πάντα υπερφυσικά, neither is it all natural, ούτε όλα είναι φυσικά μόνο, but both of them αλλά και τα δύο μαζί are needed. χρειάζονται. And when you put them together, Και όταν αυτά τα δύο τα βάζεις μαζί, you can accomplish much for God. μπορείς να εκπληρώσεις και να καταφέρεις πολλά για τον Θεό. So I just shared with you a little bit about the Hagen Ministries and Rhema, and then right at the end I shared with you some of my thoughts on ministry, that's some of my teachings that I do on ministry. Έτσι μοιράστηκα μαζί σας κάποια πράγματα όσο αφορά την οικογένεια των Hagen, για τη διακονία των Hagen, κάποιες σκέψεις μου όσο αφορά τη διακονία και αυτά που κάνουμε. Now before I sit down, I want to introduce some of the guys here to you. You hadn't introduced the team, my team. The guy standing behind the video camera Θα back ήθελα να σας αισθήσω κάποια από τα παιδιά που είναι μέσα στην ομάδα μου, αυτούς που είναι πίσω από την κάμερα. That's David Groves. Είναι ο David Groves. He's in charge of all of our media. Είναι υπεύθυνος για όλο το media. And if you have ever seen us on television, Και αν μας έχετε δει ποτέ στη τηλεόραση, he's the one responsible for the people that put all the programs together. αυτός είναι υπεύθυνος για όλα τα άτομα οι οποίοι κάνουν τη δουλειά και βάζουν τα προγράμματα μαζί. In fact, when Spiros was at Rhema, Βασικά όταν ο ποιμένος Σπύρος ήταν στο Ρήμα, he volunteered in the video department. ήταν εθελοντής σε αυτό το τμήμα, το βίντεο. David said when he first started,